Γεια σας κορίτσια, σήμερα θα σας δείξω τι τρώω κατά τη διάρκεια μιας μέρας και πάμε να δούμε το πρωινό. Το πιο συνηθισμένο είναι να φάω κάποια δημητριακά με γάλα. Αυτά που χρησιμοποιώ συνήθως είναι τα Kellogg's Coco Pops και τα Nestlé Fitness, τα οποία τα τρώω εναλλάξ τη μία μέρα για να μην βαριέμαι και να μην τρώω συνέχεια τέλος πάνω το ίδιο πράγμα. Επίσης μπορεί να φάω κάποια μπάρα δημητριακών με γάλα. Και μία φορά τη βδομάδα θα φάω κάτι πιο παχυντικό, όπως είναι μία μεφέτα με μέλι, ένα κουλούρι, μία τυρόπιτα, κάτι τέλος πάντων. Για δεκατιανό θα φάω συνήθως κάποια φρούτα ή μπορεί να πιω έναν χυμό, όπως είναι ο συγκεκριμένος, που είναι πάρα πολύ ωραίος. Και για μεσημεριανό μπορεί να φάω μία μακαρονάδα. Βασικά θα φάω όλα τα φαγητά, απλά σε μικρή σχετικά ποσότητα. Και αν είναι κάτι παχυντικό, όπως είναι για παράδειγμα το παστίτσιο ας πούμε, δεν θα το φάω και την επόμενη μέρα, θα φάω δηλαδή μια φορά τη βδομάδα κάτι παχυντικό, αλλιώς κανονικά θα φάω όλα τα φαγητά, όπως είναι και τα φασολάκια και οι μπάμιες, μπορεί να φάω όπως και το συγκεκριμένο που θα είναι και φτεδάκια με πατάτες, όλα τα φαγητά πάντως, απλά σε πιο μικρή ποσότητα. Και μπορεί να φάω και μία σαλάτα, όπως είναι συγκεκριμένη με τόνο, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία για το καλοκαίρι, είναι ωραία και δροσερή. Μπορεί να παραγγείλω βέβαια και απ' έξω. Αλλά και αυτό θα το κάνω μόνο μία φορά τη βδομάδα. Το απόγευμα λοιπόν θα φάω κάποια μπανάνα με λίγη κανέλα ή κάποιο άλλο φρούτο ή κάποιον χυμό όπως και το πρωί για δεκατιανό. Επίσης μπορεί να φτιάξω ένα δικό μου χυμό όπως είναι ο συγκεκριμένος που είναι πάρα πολύ νόστιμος, που θα στύψω πορτοκάλια, θα βάλω και κάποια φρούτα παγωμένα, θα τα χτυπήσω στο μούλτι και θα γίνει ένας πάρα πολύ ωραίος χυμός, κάπως σαν γρανίτα, και είναι πάρα πολύ ωραίος και δροσερός για το καλοκαίρι. Και επίσης μία φορά τη βδομάδα ή όταν θα βγω έξω μπορεί να φάω και κάτι πιο παχυντικό και εδώ. Μία φορά τη βδομάδα θα φάω κάτι σε γλυκό ή παγωτό ή μπορεί να πιω κάποιο milkshake, αλλά φυσικά δεν θα το κάνω καθημερινά. Και πάμε για βραδινό. Το πιο συνηθισμένο είναι ένα toast με κασέρι, γαλοπούλα, ντομάτα και μαρούλι. Μπορεί να φάω κάποια ομελέτα με λίγη γαλοπούλα. Μπορεί να φάω πάλι κάποια σαλάτα, η συγκεκριμένη είναι με τόνο τέλος πάντων, ή κάποια άλλου είδους σαλάτα. Αν έχω και φτεδάκια μπορεί να φάω το συγκεκριμένο με λίγη ντομάτα, λίγη πίτα, προαιρετικά και η μαγιονέζα η οποία είναι light, ή μπορεί να φάω το κεφτεδάκι με λίγο ψωμί και λίγη μουστάρδα. Επίσης μπορεί να φάω αυτά τα crispies με λίγο κασέρι και γαλοπούλα και λίγο αγκουράκι, είναι πάρα πολύ νόστιμο και αυτό και σε χορταίνει. Επίσης αν φάω κάτι το οποίο είναι ελαφρύ το μεσημέρι, γενικά όλη μέρα έχω φάει ελαφριά, μπορεί να κάνω και μία πίτσα, μπορώ να βάλω ό,τι υλικά θέλω και συγκεκριμένη είναι η πίτα για σουβλάκι και είναι και έτσι η μικρούλα, δεν είναι πολύ μεγάλη πίτσα. Αν δεν πεινάω όμως πολύ θα κάνω το συγκεκριμένο που το κάνω πάρα πολύ τελευταία και είναι πάρα πολύ νόστιμο. Θα κόψω μία μπανάνα σε κομμάτια, θα πάρω ένα γιαούρτι 2% και θα βάλω το μισό γιαούρτι. Και θα τρίψω και λίγο μπισκότο, συνήθως προτιμώ τα μπισκότα τα digestive, τα κόκκινα όμως, τα πράσινα που είναι ολικής δεν είναι τόσο νόστιμα και ούτως άλλως χρησιμοποιώ μόνο 2 μπισκότα, οπότε δεν έχει πάρα πολλές θερμίδες. Και θα το αναμίξω, μπορεί να μην φαίνεται έτσι οπτικά πάρα πολύ ωραίο, αλλά πραγματικά δοκιμάστε το, είναι φανταστικό, πάρα πολύ δροσερό και πολύ νόστιμο και χορταστικό. Αυτά ήταν όλα. Θα χαρώ πολύ να μου αφήσετε και κάποιο σχόλιο αν θέλετε να μου προτείνετε κάτι άλλο να δοκιμάσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολούθησατε αυτό το βίντεο και ελπίζω να κάνετε like και subscribe. Φιλάκια!